ξεκινήσει και τα στολίσματα. μέτρα. 30 μέτρα θέλουμε. Λοιπόν, κοιτάμε τώρα τις τιμές στις λαδόκολλες και στα αλουμινόχαρτα και θέλουμε να δούμε τι μας συμφέρει. Λοιπόν, αυτό είναι αλουμινόχαρτα και θέλουμε αντικολλητικό χαρτί. 30, αντικολλητικό, 18, λαδόκολλα 10, ένα 30. Μήπως είναι διπλά. Εμείς θέλουμε 30. Τότε θα πάρουμε 2 δεκάρια. Λοιπόν, μόλις γυρίσαμε τώρα από το σούπερ και θα βάλουμε τα πράγματά μας τώρα σε μία σειρά. Έχω καταλήξει στο ότι συμφέρει σε συγκεκριμένα προϊόντα να πηγαίνει στα Mart. Σε προϊόντα του τύπου μακαρόνια, ρύζια, απορριπαντικά, μεγάλες ποσότητες, γιατί όντως συμφέρει. Έως και 40% κάτω βγαίνει περίπου η τιμή. Οπότε ναι, σε κάποια είδη αξίζει. Τώρα, κάποια άλλα είναι πιο ακριβά από ότι είναι στα σούπερ μάρκετ, που και από κάποια σούπερ μάρκετ σου κάνουν και προσφορές πιο συμφέρουσες, οπότε το κοιτάς και αυτό. Εν έτη 2025, με τον πληθωρισμό στο Θεό πρέπει να τα τσεκάρεις όλα πλέον. Αυτά, ας βάλουμε τώρα τα πράγματα στη θέση τους και έχουμε να κάνουμε πολλές δουλειές, ναι! Καλημέρα, ετοιμάζουμε τώρα το πρωινό μας, τα καφεδάκια μας και το γιαούρτι με μύρτιλα, ξηρούς καρπούς, πολυτσία, μέλι και λίγους ξηρούς καρπούς, κολοκυθόσπορο, αμύγδαλο, καρύδια, γκοτζιμπέρι. Άντε, καλή μας όρεξη. Και κάπου εδώ καταδαφίστηκαν τα όνειρά μου, γιατί το YouTube αποφάσισε πως παραβιάζω τα πνευματικά δικαιώματα της κουκουβάγιας και δεν με άφησε να το τραγουδήσω δυνατά για να το δείτε κι εσείς. Ποτέ δεν περίμενα πως εκεί που βαφόμουν 1 ώρα θα έρθει η στιγμή που θα βάφομαι μέσα σε 5 λεπτά. Πόσο μάλλον κρατώντας την κορούλα μου. Μια εμπειρία πολύ γλυκιά. Η πολυδιεργασία στο πικ της. Να μπορείς ταυτόχρονα να συγκεντρώνεσαι, να τραγουδάς. Για να κρατάς το μωράκι σου σε μια διάθετη κατάσταση για να μην γκρινιάζει και να μπορείς βέβαια να αναστηλώνεσαι ταυτόχρονα.
Ετοιμαζόμαστε τώρα οι κοκόνες για να πάρουμε το καρότσι και να πάρουμε τα βουνά. Αστειεύομαι. Μόνο τα βουνά δεν πήραμε. Μακάρι να τα παίρναμε, να είχαμε έτσι παραπάνω επιλογές απόδρασης. Αυτά. Είναι δύσκολη η ζωή της Αθήνας. Νομίζω όλες οι μαμάδες το αντιμετωπίζουν. Αλλά that's life. Τι να κάνουμε. Πορευόμαστε με αυτά που έχουμε, τα εκτιμάμε και τα πολλαπλασιάζουμε. Και σαν κλασική υπερπροστατευτική μαμά καλύπτουμε και το πρόσωπο του παιδιού μας για να το προστατέψουμε από τα κακά δαιμόνια του ίντερνετ. Είναι και αυτές οι στιγμές που κοιμάται και δεν ρισκάρεις να την αφήσεις στο λίκτ για να μην ξυπνήσει. Οπότε την κρατάς και απολαμβάνεις το YouTube χωρίς κλάμα και φασαρία. My guilty pleasure. Oh, cute. Μεγάλο πράγμα πάντως στο σούπερ μάρκετ με διανομή κατοίκων. Υπό αυτές τις συνθήκες είναι κάτι σχεδόν αδύνατο. Ειδικά αν έχεις να πάρεις πολλά πράγματα και βαριά. Τσιγαρίζουμε τώρα λίγο εδώ πέρα το κοτόπουλο για να έχει καλύτερη γεύση. Τώρα τσιγαρίζουμε το κρασιδάκι μας. Ξεκλείνουμε μία πολύ καλή το ρύζι μας για να βγει σπυρωτό, να φύγει όλο το άμυλο. Αναλογία μισό κιλό ρύζι, 1 λίτρο νερό. Λοιπόν, και έτοιμο το γεύμα μας, ριζάκι με κοτόπουλο και χωριάτικη σαλατούλα για συνοδευτικό. Άντε, καλή όρεξη! Λοιπόν, εφόσον έχουμε μπει επίσημα στην περίοδο των Χριστουγέννων, ας πάμε να φτιάξουμε τώρα τα κλασικά, τα παραδοσιακά μας μελομακάρονα, που ελπίζω να βγουν πολύ γευστικά.
Λοιπόν, σε 800 ml νερό έχουμε βάλει 3 με 4 φλούδες πορτοκάλι, ένα ξυλάκι κανέλα και θα προσθέσουμε τώρα τη ζάχαρη, γύρω στα 800 γραμμάρια, για να φτιάξουμε το σιρόπι μας. Λοιπόν, με το που πάρει κράση μετράμε 4 λεπτά και αφαιρούμε μετά για να προσθέσουμε και το μέλι. Αφού το έχουμε βγάλει τώρα από τη φωτιά, προσθέτουμε γύρω στα 250 γραμμάρια μέλι και ανακατεύουμε. Αφήνουμε το σιρόπι να κρυώσει τώρα. Λοιπόν, έχω βάλει 18 κουταλιές σούπας σε ελαιόλαδο και 18 κουταλιές σούπας σε ηλιέλαιο. Βάζετε όποιο σπορέλαιο θέλετε και έχω βάλει 250 γραμμάρια ζάχαρη και θα τα χτυπήσω τώρα να γίνουν ένα μείγμα. Λοιπόν, σε 250 ml χυμό πορτοκάλι βάζουμε μία κουταλιά του γλυκού σόδα μαγειρική. Λοιπόν, έχουμε βάλει λίγο ξύσιμο πορτοκάλι και προσθέτουμε 2 κουταλιές του γλυκού κανέλα και μισό κουταλάκι γαρίφαλο. Και το γαρίφαλο. Προσθέτουμε μια κουταλιά του γλυκού baking powder. Λοιπόν, πρόσθεσα και το ελαιόλαδο με το ηλιέλαιο και τη ζάχαρη και ανακατεύω τώρα σιγά σιγά έτσι με το χέρι. Λοιπόν, έχουμε βάλει 14 κουταλιές της σούπας σε μυγδάλι ψηλό και προσθέτουμε τώρα και το αλευράκι μας. Τώρα όσο βγει για να βγει το μείγμα που θέλουμε, τέλος πάντων. 1 κιλό αλεύρι περίπου. Και ξεκινάμε το ανακάτεμα μέχρι να γίνει έτσι μια ωραία πλαστελίνη για να κλάσουμε τα μελομακάρονα μας. Λοιπόν, η ζύμη μας έχει βγει κάπως έτσι και ξεκινάμε να τα πλάθουμε. Λοιπόν, ψήθηκαν πάρα πολύ ωραία. Θα κάνω τα μισά με το σιρόπ και τα άλλα μισά με κουβερτούρα. Αφού σιροπιάσαμε τα μισά μας μελομακάρονα, θα κάνουμε τώρα ένα μπεν μαρί με σοκολάτα για να κάνουμε τα άλλα μισά με κουβερτούρα. Λοιπόν, τώρα λιώνουμε την κουβερτούρα μας εδώ σε ένα μπεν μαρί. Έχω βάλει και μια κουταλιά ηλιέλαιο μέσα για να είναι πιο εύκολη η επικάλυψη. Και θα ξεκινήσουμε σιγά σιγά τις βούτες τώρα με την μπουμπού μας εδώ πέρα που την έχω πάνω μου στο μάρσικο, να βλέπει, να επιβλέπει, να μαθαίνει και ξεκινάμε. Βγήκανε εξαιρετικά. Άντε θα τα δοκιμάσουμε κιόλας και θα σας πω. Λοιπόν, βγήκαν πάρα πολύ ωραία. Τα σοκολατένια δεν τα σιρόπιασα, βγήκανε έτσι και δεν είναι πολύ υγρά μέσα, αλλά είναι πολύ ωραία. Είναι έτσι, έχουν τη γεύση του μελομακάρονου και το σιροπιασμένο βγήκε τόσο όσο, βγήκε πάρα πολύ ωραίο. Είναι πολύ ωραίο. Να τα φτιάξετε. Εσύ και τα μικριώσεις. Εσύ και τα μικριώσεις. Με βαριά, κατέβασε με. Τα παιδιά παίζει. Έτσι θα το ξεκινήσω. Έτσι μάλιστα. Λοιπόν, τελείωσε και το vlog για αυτό το μήνα. Ελπίζω να σας άρεσαν τα πλάνα. Σκιαμαχίες έτσι και δεν συμμαζεύεται. Αυτό το μήνα την έβγαλα περισσότερο στο σπίτι γιατί οι συνθήκες ήταν λίγο περίεργες. Η μπέμπα μας είναι καλά, μεγαλώνει, είναι στη φάση που βγάζει τα δοντάκια της, έχει την κρίνια της.
την παλεύουμε κι εμείς. Έχουν αυξηθεί οι ώρες του ύπνου, δόξα τω Θεώ. Ελπίζω τον άλλο μήνα να τα καταφέρουμε έτσι να κάνουμε καμιά εξόρμηση, να αλλάξουμε λίγο παραστάσεις. Πιάσω λίγο το φεγγάρι. Πού να το πιάσα. Είναι πολύ δύσκολο να το πιάσει. Λοιπόν, έτσι να μην ξεχνάμε κιόλας ότι είμαστε και παιδιά. Τι άλλο. Έχει βγάλει λίγο κρυουλάκι. Μαμά, μην ανησυχείς, το παιδί δεν κρυώνει στο καρότσι. Έτσι συνεχίζουμε ακράδαντα, δυναμικά και αυτά. Ελπίζω να σας άρεσε το vlog. Subscribe, comment και μην είστε τσιγκουνίδες. Ενώ όσοι βλέπετε να σχολιάσετε και να κάνετε εγγραφή. Ενεργειακά αυτά όλα επιστρέφονται πάντα. Άντε, ευχαριστώ.